Είσαι Αλβανός, γάμο το κεφάλι σου. Τι τον έκανες ρε μαλάκα? Όλο αυτός έμεγε πάει και με τραβάει ρε μαλάκα. Δες τι έγινε. Όχι μαγιά. Όχι, λίγα. Ναι, τραβώ βίντεο χαϊβάνια. Κάτσε να εστιάσουμε. Τι ηλίθιος. Ξύσω μόνο σιγά σιγά. Να! Ρε μπουτίλια. Έτσι. Και πιο να πάρω τηλέφωνο. Φύγε ρε μικρέ γάμο το μυαλό σου. Κάτσε, και τραβάει. Α, παιδιά, αυτός είναι ο μαλάκας. Τώρα το Φίλιππος, κάτσε. Κάτσε βρε, κάτσε γάμο το μυαλό σου. Τι μ' ακόμα μιλάει. Κάνε ηλικία. Τι. Το λέω ξύσω μάκι και με τραβάει έτσι. Έλα, ένα βλέμμα της Αγελάδας θέλω, έλα, δώσε εδώ. Εγώ. Δώσε ένα βλέμμα της Αγελάδας, ρε, έχω εστιάσει τα μάτια σου. Έλα, βλέμμα της Αγελάδας είπαμε. Της Αγελάδας γαμώ το. Μένα. Να το βλέμμα της fucking Αγελάδας. Είναι μαλάκα το μικρό. Σκάσε μαρούλα, σκάσε, είσαι ηλίθιος. Τι κάνει το όλο, θα πέσει. Να πω το μαρούλα να πάει στο διάολο.